Δεν χαλάνε, δεν πιάνουν χώρο καταρχήν, δεν πιάνουν χώρο. Πώς πας, τι λέει, πώς το βλέπεις τα πράγματα? Κοίταξε, βασικά από ό,τι βλέπω λείπουν πολλά παιδιά. Λόγω οικονομικής κρίσης βλέπω, δεν έχει κανένας όρις για τίποτα. Έτσι, αυτό που λες. Θα πάρω, άμα έφερα το μέτρο. Θα μεταφέρουμε, άμα τραβήξει τα αρχεία μετά. Όχι τράβηξε. 3-4. Όχι τράβηξε. Μετά μάλιστα θα στείλω εγώ στον Κώστα. Το mail το έχω, κατάλαβες. Όπως κάναμε την άλλη φορά. Την άλλη φορά τον τάστηλα όλα. Είναι στο mail του. Μπράβο, έτσι, ναι. Την άλλη φορά του τάστηλα όλα. Ό,τι βγάλαμε τάστηλα. Κώστα τι λέει, πώς πάει η δουλειά, τι λέει? Όλα καλά. Καλά, Όλη η Ελλάδα παραπονούμαστε και δεν βγαίνει τίποτα. Έτσι. Τα βλέπουμε. Έτσι. Δύσκολα. Μας φτάσαν 15 4 καταστάσεις. Ναι, αυτό είναι.